Σαν Έλληνες πολίτες, δεν είναι δουλειά μας να κάτσουμε να παίζουμε ξύλο στους δρόμους. Η δουλειά μας εδώ πέρα είναι ασφάλεια, αυτοπροστασία, αυτοάμυνα, με αυτή τη σειρά κλιμάκωσης. Αυτό σημαίνει βέβαια ότι εμείς στο κομμάτι της ασφάλειας πρέπει να έχουμε σε επαγρύπνηση. Συνέχεια. Δηλαδή η σκέψη μας πρέπει να είναι τι? Απουσία, αποφυγή, απόδραση. Σωστά. Τα τρία αλφα της ασφάλειας είναι αυτά. Και τι γίνεται όμως τώρα, ρε αδελφέ, που δεν μπορούμε να φύγουμε γιατί έχουμε ένα τρίτο άτομο που πρέπει να προστατεύσουμε κάπως ή μας έχουν κλείσει την έξοδο? Βρισκόμαστε τώρα σε ένα σημείο που πρέπει να κάνουμε κάτι γι' αυτό. Και εδώ μπήκαμε σε μια διαδικασία η οποία είναι λίγο διαφορετική σε νοοτροπία. Αρχίζει η προετοιμασία. Και εδώ είναι το μεγάλο πρόβλημα που αντιμετωπίζουμε με ανθρώπους οι οποίοι κάνουν τις λεγόμενες πολεμικές τέχνες. Όλοι ξεκινάνε από το μείον. Δεν έχουν σκεφτεί καν το πώς φτάσανε στο μείον. Δηλαδή, περπατάς στον δρόμο ξαφνικά σου πέφτει ένας ουρανοκατέβατος και αρχίζει και παίζει ξύλο μαζί σου. Γίνεται αυτό στην πραγματικότητα? Πού ήταν η εγρήγορησή σου? Πού ήταν η επίγνωση του περιβάλλοντος? Πού ήταν όλα αυτά τα πράγματα τα οποία σε προειδοποιούν για την φάση που ίσως γίνει? Σωστά? Και όπως έχουμε μάθει, εάν εμείς προκαλέσουμε τον άλλον, θα επιτεθεί. Πώς μπορείς να τον προκαλέσεις? Μια ιδέα. Το κοιτάς στα μάτια. Το κοιτάς στα μάτια. Σωστά. It's a challenge. Okay. Και να αρχίσεις να παίρνεις μια στάση μαχητική. Να αρχίσεις να μιλάς και να λες πράγματα τα οποία δεν θα έπρεπε να λες. Σωστά. Οι τρόποι είναι πολύ λοιπόν. Χέρια πάνω. Γιατί? Γιατί αν τα χέρια μας είναι κάτω, έχουμε μεγάλο θέμα να τα σηκώσουμε από εδώ και να τα φέρουμε εδώ πάνω. Ή, ακόμα χειρότερα, εδώ πάνω. Για να προστατευτούμε έστω και με το ελάχιστο. Και επειδή εδώ βλέπουμε και ανθρώπους οι οποίοι διδάσκουν ένα μπλοκ για κάθε τεχνική, μπορεί να καταλήξει να κάνεις 24 διαφορετικά μπλοκ. Άντε τώρα να βρεις εσύ ποιο πρέπει να κάνεις υποπίεση και στρες τη στιγμή που αυτός πάει να κάνει κάτι που δεν έχεις ιδέα τι είναι αυτό. Πρέπει να το ερμηνεύσεις δηλαδή τη στιγμή που γίνεται. Οι περισσότεροι άνθρωποι πόσο κάνουν προπόνηση? 2 με 3 φορές την εβδομάδα. Σωστά? Μπράβο. 2 με 3 φορές την εβδομάδα από 1 ώρα, 1,5. Ας πούμε ότι είναι 1 ώρα, μην το πούμε 1,5. Οκ. Είναι 3 ώρες την εβδομάδα. Σωστά? Το μήνα πόσο σου είναι? 12. Ναι? Ωραία. Από αυτές τις 12 ώρες, πόσες φορές κάνεις συγκεκριμένα ένα μπλοκ? 10-20 φορές. Να πούμε 50. Άρα 50 φορές το μήνα. Είναι 50 φορές το μήνα αρκετό να μπορείς να ερμηνεύσεις, να αναχαιτήσεις, να σταματήσεις κιόλας ένα χτύπημα το οποίο δεν ξέρεις από ποια γωνία σου έρχεται? Είμαι εδώ και πρέπει τώρα να ερμηνεύσω. Θα με χτυπήσει με το χέρι, θα με κλωτσίσει, θα έρθει ευθεία, θα έρθει από εδώ, θα έρθει από εδώ. Πού θα πάει το χέρι του? Άρα ψάχνουμε. Δεν ξέρω τι μου γίνεται. Ενώ ο επιτιθέμενος ξέρει ακριβώς τι πρέπει να κάνει. Σωστά? Γιατί? Ξέρει με τι θα χτυπήσει, πού θα χτυπήσει, πότε θα χτυπήσει, πώς θα χτυπήσει και τι θα ακολουθήσει. Και όλα αυτά τα γνωρίζεις εσείς αναμενόμενος. Και ειδικά με αμυντική ψυχολογία. Έλα λόγω όμως που αντιμετωπίζουμε 2 βασικά προβλήματα εδώ πέρα. Okay. Την αναγνώριση και την εκτέλεση. Και δεν είναι μόνο αυτό. Έχει και άλλα μικρά βηματάκια στο ενδιάμεσο. Το αναγνώρισες, το είδες αυτό το πράγμα. Σωστά. Μάλιστα. Η εκτέλεση που πρέπει να κάνεις εκείνη τη στιγμή είναι για το συγκεκριμένο χτύπημα, αν έχεις κάνει εσύ 10-15 διαφορετικά μπλοκ. Δηλαδή είναι από μέσα, είναι απ' έξω, είναι προς τα πάνω λιγάκι, είναι προς τα κάτω λιγάκι, είναι στη κοιλιά. Εάν εμείς λοιπόν μπούμε σε αυτό το τρυπάκι να σκεφτόμαστε αυτό το μπλοκ και αυτή η τεχνική, αμέσως έχουμε θέματα επιλογής. Και αντιμετωπίζουμε το πρόβλημα, ή μάλλον τον νόμο, τι Heinemann. Ότι όταν έχεις πάρα πολλές επιλογές, αρχίζεις να κάνεις τη σωστή επιλογή. Ποια τελικά θα είναι από τα 24 διαφορετικά μπλοκ που ξέρω? Όταν εσύ περπατάς στον δρόμο και ξαφνικά ακούς ένα μπαμ, ποιο είναι το αίσθητό σου? Άλλοι τι κάνουν? Όταν βλέπουν μια επίθεση,
σπρώχνουν τη χερία και τραβούν προς τα πίσω. Ωραία, τι σημαίνει αυτό πρακτικά? Ότι πας προς τα πίσω, το βάρος της στέλνες θα χάσεις. Το βάρος είναι αμέσως της στέλνες, άρα είσαι και αμυντικός. Επίθεση πηγαίνοντας προς τα πίσω, αδύνατο να γίνει. Τι άλλο αντιμετωπίζεις? Γιατί θέλουμε από πίσω πιθανό. Γιατί θέλουν από πίσω πιθανό. Γιατί δεν έχεις μάτια πίσω από το κεφάλι σου, να δεις τι γίνεται. Μπορεί να στείλει το άλλο σε ακριβώς από πίσω σου. Χίλια δύο πράγματα που να είναι από πίσω σου. Δεν βλέπεις από πίσω σου. Τι άλλο είναι σημαντικό? Ψυχολογία ότι. Ψυχοσύνδεσή σου. Είναι αμυντική. Τι άλλο? Πίσω να πάρει, να πει. Του δίνεις χώρο. Του δίνεις χώρο να κλείσει την απόσταση και να αναπτύξει ορμή. Που σημαίνει ότι εσύ πηγαίνεις προς τα πίσω. Αυτό έρχεται μπρος. Είναι αδύνατο να πηγαίνεις προς τα πίσω πιο γρήγορα από ότι αυτός έρχεται μπρος. Ή θα μείνεις ακίνητος ή θα μπεις μπρος. Εάν μείνεις ακίνητος, τι γίνεται? Έχεις κάποιον σαν τον Μανώλη εδώ πέρα, ο οποίος γυρίζει. Πόσο το γυρίζει ο Μανώλης? Πόσο? 100 πλάς. 100 πλάς. Αν είμαστε γενικοί. Και έρχεται κατά πάνω σου εξαπλειωμένος. Και είσαι σαν τον Διονύσιο, ο οποίος γυρίζει πόσα γυρίζει? 77. Μάλιστα. Τα 100 πλάς μπορεί να υποθέσουν ότι κοντά στα 7. Εντάξει, 30 κιλά διαφορά δηλαδή. Φανταστείτε τώρα τι γίνεται. Και στέκεσαι ακίνητος και έρχεται κατά πάνω σου. Το βάρος σου που θα πάει? Στις στέλνες. Γιατί? Έχει ορμή ο άλλος. Okay. Να πας μπρος. Και εδώ είναι το μοναδικό πράγμα το οποίο δεν είναι αισθητόδος. Δεν μπορείς να το κάνεις αισθητόδος αυτό. Γιατί η τάση σου ποια είναι? Να τραβιέσαι προς τα πίσω και να σπρώχνεις τα χέρια προς τα έξω. Γι' αυτό και οι περισσότεροι άνθρωποι οι οποίοι τους έχουν επιτεθεί με μαχαίρι και στόλι βρίσκουν τραυματισμούς στα χέρια τους. Γιατί προσπαθούν να διώξουν το πρόβλημα από πάνω τους. Άρα το πρώτο κομμάτι το έχουμε. Το οποίο ποιο είναι? Κλείνουμε. Κεφάλι, το καλύψαμε. Okay. Το δεύτερο κομμάτι είναι